Βρισκόμαστε στους χώρους της Βιβλιοθήκης Δημήτριος Πουρνάρας της Ένωσης Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Αθηνών και έχουμε τη χαρά και την τιμή να συνομιλήσουμε με τον γλύπτη Κώστα Βαρότσο με αφορμή την έκθεση την οποία θα παρουσιάσει στους χώρους του ιστορικού κτηρίου της ΕΣΥΑ. Κύριε Βαρότσο, καλώς ήρθατε. Τι έργα παρουσιάζετε στους χώρους της Ένωσης Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Αθηνών? Εγώ συνήθως γοητεύομαι από χώρους που έχουν ήδη μια προσωπικότητα. Έχουν μια ιστορία, έχουν μια περιπέτεια να περιγράψουν, ας πούμε, μια περιπέτεια ζωής. Ο χώρος αυτός είναι ένας ιστορικός χώρος, ένας χώρος γεμάτος πληροφορίες μέσα στα χρόνια. Είναι ουσιαστικά ένα άλλο είδος γραφής της ιστορίας της Ελλάδας. Είναι μια περιγραφή της ιστορίας της Ελλάδας μέσα από ντοκουμέντα και πληροφορίες οι οποίες δημιουργούν μια ένταση στο χώρο. Αυτό είναι μια πρόκληση, είναι μια ευκαιρία να βρεθεί κανείς σε αυτό το χώρο και να περιμένει να του δώσει ο χώρος το έργο. Το έργο πρέπει να βγει από το χώρο. Όχι εγώ να δώσω το έργο στο χώρο. Συνήθως έτσι δουλεύω. Δουλεύω πάνω στη διαστρωμάτωση των χώρων. Ουσιαστικά έρχομαι εδώ με την ελπίδα ότι η ΕΣΥΑ θα μου δώσει να παρουσιάσω ένα έργο. Δηλαδή η ιστορία της ΕΣΥΑ θα μου δώσει να παρουσιάσω ένα έργο. Αυτό λοιπόν είναι το σκεπτικό βάσει του οποίου... Ναι, που δεν είναι καινούριο. Πάντα περιμένω μια πλατεία να μου δώσει ένα έργο. Πάντα περιμένω ένας χώρος να μου δώσει το έργο. Τα έργα γεννιόνται μέσα από την πολιτισμική διαστρωμάτωση των τόπων. Εμείς οι καλλιτέχνες είμαστε οι μηχανές που τα εντοπίζουμε και τα παρουσιάζουμε. Αλλά ουσιαστικά το έργο βγαίνει μέσα από μια πολιτισμική διαστρωμάτωση των τόπων. Έτσι, είναι ο τόπος που προτείνει. Τώρα, μια και μιλήσατε για τόπους, για τόπο. Ποιος ο κοινός τόπος συνάντησης ενός καλλιτέχνη και ενός δημοσιογράφου, πιστεύετε? Το πρώτο πράγμα που βλέπω είναι ότι απευθύνονται και οι δύο στο πλατή κοινό. Και έχουν και ένα άλλο χαρακτηριστικό, ότι και οι δύο δουλεύουν πάνω στον πραγματικό χρόνο, στην προσπάθεια εντοπισμού του πραγματικού χρόνου, της πραγματικής στιγμής του τώρα. Η επικαιρότητα του να αντιληφθείς τον πραγματικό χρόνο. Αυτό είναι και η κριτική σκέψη. Αυτή είναι η κριτική σκέψη. Η κριτική σκέψη, ο κριτικός, η κριτική αντιμετώπιση των πραγμάτων είναι η αντίληψη αυτού του δευτερολέπτου που παρουσιάζεται μεταξύ του παρελθόντος και του μέλλοντος. Έτσι. Αν σκεφτείτε, και οι δημοσιογράφοι δουλεύουν πάνω σε αυτό. Οι δημοσιογράφοι προσπαθούν να αντιληφθούν το κοινωνικό φαινόμενο, την ιστορία, τη ροή της ιστορίας, τη στιγμή. Εκεί νομίζω ότι έχουμε πολλά κοινά οι δημοσιογράφοι με τους καλλιτέχνες. Και ίσως και σε ένα βαθμό είναι δημόσια πρόσωπα. Ναι, γιατί παίρνουν θέση πολλές φορές, γιατί υπάρχουν εκεί και γίνονται καθρέφτης κάποιων ιστορικών γεγονότων. Η διαχρονικότητα προκαλείται από τον συγχρονισμό με τον πραγματικό χρόνο. Έτσι, όταν τοποθετήσεις τον εαυτό σου, αντιληφθείς δηλαδή τον χρόνο και βρεις τη θέση σου σε αυτό, σε αυτό που λέγεται παρόν. Η δημοσίευση είναι η ψυχή της δικαιοσύνης. Είχε πει ο Ιωάννης Ιάκωβος Μάγερ, ο Ελβετός φιλέλληνας, ο εκδότης των ελληνικών χρονικών, που σκοτώθηκε μάλιστα στην έξοδο του Μεσολογγίου. Τι μπορεί να πει σε ένα καλλιτέχνη αυτή η ρίση? Είναι δύο, η πληροφόρηση και η δικαιοσύνη είναι δύο πράγματα τα οποία
έχουν σχέση με τη συγχρονικότητα. Η έννοια της δικαιοσύνης είναι μία έννοια η οποία εξελίσσεται μέσα στον χρόνο, πολλές φορές με βίαιο τρόπο, κάνοντας τεράστια σκαμπανεβάσματα, η έννοια της δικαιοσύνης. Δικαιοσύνη κάτω από ποιο πλαίσιο, ποια ιστορική στιγμή, ποια πολιτική στιγμή, ποια ανάλογα η δικαιοσύνη πάντα έχει ένα διαφορετικό πλαίσιο. Οι συνθήκες παίζουν ρόλο. Οι συνθήκες, γι' αυτό και η δικαιοσύνη είναι ένα είδος αρκοντεών, ας πούμε. Δηλαδή, μια δολοφονία μπορεί να είναι από 0 χρόνια καταδίκη μέχρι ισόβια, ας πούμε. Γιατί εξαρτάται από τις συνθήκες, έτσι. Υπάρχει και η δολοφονία που σου δίνουν και μετάλλιο στον πόλεμο. Του να σκοτώσεις πάρα πολλούς ανθρώπους, θα σου δώσουν ένα μετάλλιο. Θέλω να πω ότι η δικαιοσύνη δεν συνδέεται με την αλήθεια. Πολύ, κατά τη γνώμη μου. Αλλά στο φως, να βρίσκεται μια υπόθεση στο φως, αυτό που λέμε, η δημοσίευση, βοηθάει. Η δημοσίευση, βεβαίως. Η δημοσίευση είναι ένα έργο πολύτιμο που κάνει η δημοσιογραφία. Είναι ένα έργο πολύτιμο για την κοινωνία, διότι αποκαλύπτει τα δεδομένα. Αποκαλύπτει την πραγματικότητα, τον πραγματικό χρόνο. Αυτό που είπα πριν. Τη σημασία του πραγματικού χρόνου. Αποκαλύπτει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντική δουλειά. Έτσι. Η δικαιοσύνη είναι πολύπλοκη υπόθεση. Είναι πολύπλοκη υπόθεση και το έχουν υπογραμμίσει, ας πούμε, οι αρχαίοι Ρωμαίοι με το ρωμαϊκό δίκαιο. Από εκεί ξεκίνησε, ας πούμε, από εκεί ξεκίνησαν τα ερωτηματικά της δικαιοσύνης. Έτσι. Μιλήσαμε τώρα για δημοσίευση. Ας μιλήσουμε και για λογοκρισία. Λογοκρισία στον τύπο, αλλά τεράστιο θέμα, έτσι, αλλά και λογοκρισία στην τέχνη. Πόσο σημαντική είναι η ελευθερία της έκφρασης και στον τύπο, αλλά και στην τέχνη? Όλα έχουν γίνει από αυτά τα πράγματα και λογοκρισίες έχουν γίνει. Εγώ είμαι και μια γενιά που πέρασε Χούντα. Κάποτε δεν βγαίνανε τα φιλμ στην παραγωγή αν, ας πούμε, ο συνταγματάρχης τότε δεν έλεγε ότι ναι, να παιχτεί αυτό το φιλμ ή να βγει αυτό το τραγούδι. Είχαν απαγορευτεί τραγούδια, είχαν απαγορευτεί φιλμ, απαγορεύτηκαν. Η λογοκρισία πάντα εμφανίζεται στις κοινωνίες με διάφορους τρόπους. Έτσι. Υπάρχει πάντα λογοκρισία. Η λογοκρισία είναι... υπάρχει λογοκρισία και υπάρχει και η αυτολογοκρισία, που είναι ακόμα πιο σοβαρή. Έτσι. Όταν αποκαμωμένος ο δημοσιογράφος φτάνει στο σημείο να λογοκρίνεται. Για να ξέρετε, έλεγα σε κάτι για τους δημοσιογράφους και έλεγα ότι το πρόβλημα των δημοσιογράφων είναι το ακουστικό που έχουν στο αυτί. Λέει το κοντρόλ με ακούει, δηλαδή το κοντρόλ είναι το πρόβλημα. Έτσι. Το λέω με αλληγορικό λίγο. Είναι σαφές. Ναι, είναι δηλαδή σαφές. Το πρόβλημα στη δημοσιογραφία είναι το κοντρόλ. Με ακούει το κοντρόλ. Ακούει το κοντρόλ πάντα εδώ μεταξύ. Δεν είναι, μην νομίζετε. Μιλήσατε για κοντρόλ. Να πω ότι υπάρχει και η ερευνητική δημοσιογραφία που, χωρίς κοντρόλ, που ελπίζουμε να είναι ακόμα μεγαλύτερη και ακόμα... Αυτά που λέω μην τα παίρνετε απόλυτα και οριζόντια, ας πούμε. Δεν είναι ότι όλοι οι δημοσιογράφοι έχουν το κοντρόλ. Είναι συμβολικό αυτό που είπα. Ωραία που το ξεκαθαρίζετε. Γιατί συμβαίνει αυτό. Είχαμε και έχουμε συγκλονιστικούς δημοσιογράφους οι οποίοι παλεύουν για την αλήθεια, παλεύουν να ανάψουν τα φώτα. Γιατί ο δημοσιογράφος τι κάνει? Πάει στην πρίζα και ανάβει το φως. Δεν είναι εύκολο όμως να πάει στην πρίζα και να ανάψει το φως. Γιατί πρέπει να κάνει τα βήματα να πάει να ανάψει το φως. Θέλω να πω ότι
έχουμε τέτοιους δημοσιογράφους. Το πιστεύω. Και τους ξέρω κιόλας. Με αφορμή την πρόσφατη εισβολή στην Εθνική Πινακοθήκη και το βανδαλισμό έργων που φιλοξενεί, ποιο κατά τη γνώμη σας κομμάτι της κοινωνίας ακτινογραφεί αυτή η κίνηση? Ένα κομμάτι πραγματικό της κοινωνίας μας. Δεν μπορούμε να το κρύψουμε. Είναι ένα κομμάτι το οποίο έχει ανάγκη το δόγμα. Η κοινωνία μας πάντα είχε ανάγκη το δόγμα. Τη δογματική αντιμετώπιση της πραγματικότητας. Ή θρησκευτικά ή ιδεολογικά. Το δόγμα δεν έχει καμία σχέση με την τέχνη. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι η τέχνη, όπως λέγαμε και πριν, είναι η αντίληψη του πραγματικού χρόνου. Για να μπορέσεις να βρεθείς σε αυτή την κόψη του ξεραφιού, που είναι η δημιουργική πράξη, η πρωτογενής δημιουργική πράξη, πρέπει να έχεις ένα επίπεδο ελευθερίας και ένα επίπεδο συνείδησης και δύναμης που δεν επιτρέπεται κανένα δόγμα να σε εμποδίσει κτλ. Αυτό το έχουν καταλάβει ο δυτικός πολιτισμός. Ο δυτικός πολιτισμός έχει, μέσω της αναγέννησης, έχει ακουμπήσει αυτή την ανθρωποκεντρική προσέγγιση των κοινωνιών. Η μεταβυζαντινή περίοδος είχε μία αρνητική προσέγγιση σε αυτό που λέγεται ελευθερία και εξελικτικότητα. Αυτό δημιουργεί δόγμα και φανατισμό. Έτσι, η έλλειψη της έννοιας της εξέλιξης. Η έλλειψη της έννοιας της εξέλιξης που έχουν κάποιοι φανατικοί μεταβυζαντινής κουλτούρας, άνθρωποι αντιδρούν όχι τόσο πολύ σε αυτό που δείχνει, που προσβάλλει την Παναγία ή τα Θεία ή οτιδήποτε, αντιδρούν διότι αυτός ο καλλιτέχνης είχε την ελευθερία να το κάνει, ας πούμε. Δεν είναι αρεστό αυτό. Η αντίδραση δεν είναι κατά της εικόνας, κατά του έργου. Η αντίδραση είναι στο γεγονός ότι αυτός ο καλλιτέχνης το έκανε. Μπορεί να είναι και λάθος. Έκανε το λάθος, ας πούμε. Ας υποθέσουμε ότι είναι λάθος. Έκανε το λάθος, ότι είχε το κουράγιο να κάνει το λάθος. Δηλαδή η πρωτογενή σκέψη εμπεριέχει στο εσωτερικό της το λάθος. Έτσι. Γιατί? Διότι οι ταχύτητες που τρέχεις όταν κυνηγάς το αδύνατο και κυνηγάς την έννοια της εξελικτικότητας, είναι σαφές ότι υπάρχει μέσα το λάθος. Το οποίο με τα χρόνια μαθαίνεις να το διαχειρίζεσαι, να το εκμεταλλεύεσαι κιόλας. Λάθος και ο Καραγκιόζης, είχατε πει σε μια συνέντευξη πολύ πριν από 15 χρόνια το λιγότερο. Είχατε μιλήσει για την κατάργηση του Καραγκιόζη. Σήμερα πώς στέκεστε απέναντι σε αυτό? Είχαμε γελάσει πολύ τότε με την αντίδραση που είχε αυτή η φράση που είπα. Είχα πει πρέπει ο Καραγκιόζης να καταργηθεί και να μην δείχνεται στα παιδιά. Διότι το μοντέλο του Καραγκιόζη είναι ένα κοινωνικό μοντέλο το οποίο εννοείται, αν το δεις επί της ουσίας, δεν είναι ένα κοινωνικό. Δηλαδή, ποιο είναι αυτό το μοντέλο? Του πονηρού Έλληνα, ο οποίος έχει πάντα ένα πασά από πάνω και το πρόβλημα είναι πώς θα κοροϊδέψει τον πασά. Ενώ ο πασάς ξέρει ότι τον κοροϊδεύει και γελάει μαζί του. Αυτό δεν μ' άρεσε ποτέ. Δεν μ' αρέσει να προσπαθώ να κλέψω τον πασά και να ξέρει ο πασάς ότι τον κλέβω και να γελάει μαζί μου και να μην με τιμωρεί καν. Να με αφήνει αενάως να υπάρχω
και να είναι μέρος της κουλτούρας μου μια αντίληψη ότι ο μέσος Έλληνας είναι καραγκιόζης. Ένας καραγκιόζης και έχει πάντα ένα πασά από πάνω του που πρέπει να κοροϊδέψει, πρέπει να περιγελάσει κτλ. Είναι ένα θέμα ουσίας. Τότε παρεξηγήθηκε. Δεν ξέρω σήμερα πώς η κοινωνία μας θα το βλέπε αυτό. Δεν ξέρω. Εγώ τότε το είπαμε τότε και ήταν και λίγο κωμική η αντίδραση των ανθρώπων οι οποίοι σκανδαλίστηκαν. Επειδή είπα για να καταργηθεί ο Καραγκιόζης και λέγοντας ότι αυτό είναι η κουλτούρα, η παράδοση και τα λοιπά. Η παράδοση δεν είναι πάντα καλή, έτσι. Τώρα μιλήσαμε και για τον Καραγκιόζη και για τα παιδιά. Ήθελα να ρωτήσω, επίσης βρισκόμαστε και σε ένα χώρο που γίνονται πολύ σημαντικά εκπαιδευτικά προγράμματα για την ιστορία του τύπου και όχι μόνον και για τις εκδόσεις της ΕΣΥΑ και του Μορφωτικού της Ιδρύματος. Ήθελα λοιπόν να ρωτήσω, σε τι βαθμό πιστεύετε ότι πρέπει να διδάσκεται η τέχνη ας πούμε στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και η ιστορία της τέχνης? Εγώ διαφωνώ. Διαφωνώ σε ποιο πλαίσιο. Ότι ξέρετε, οι άνθρωποι όταν γεννιόνται έχουν αυτή την αμεσότητα της αυτόματης σκέψης δράση. Η σκέψη και η δράση έχουν μια αυτόματη λειτουργία. Τα παιδιά όταν παίρνουν ένα μολύβι στο χέρι τους καταγράφουν τη σκέψη τους με έναν τελείως άμεσο τρόπο, χωρίς να το φιλτράρουν σε μια λογική και μια αναλυτική σκέψη που έρχεται μετά. Αυτό είναι και η λειτουργία, η πραγματική της τέχνης, την οποία την αναζητώ και εγώ τώρα. Εγώ το ψάχνω αυτό. Όταν λοιπόν η καθηγήτρια έρχεται και του λέει, λοιπόν, Νικολάκη, το μάτι δεν το κάνουν έτσι του ανθρώπου. Τώρα θα σου δείξω πώς το κάνουμε το μάτι. Το κάνεις λάθος. Και πάρει το μολύβι να του εξηγήσει πώς κάνουμε το μάτι. Είναι μια τεράστια καταστροφή. Πρέπει να βρεθεί ένας άλλος τρόπος προσέγγισης και ανάδειξης και προστασίας, αν θέλετε, αυτής της αυθόρμητης δημιουργικότητας που έχει το ανθρώπινο είδος. Το ανθρώπινο είδος έχει μία μεγάλη διαφορά από τα άλλα είδη. Είναι η εξυπνάδα, η οποία φαίνεται δεν έφτανε και φτιάξαμε τώρα την τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή δεν έφτανε. Αυτή η νοημοσύνη μπαίνει σε καλούπια στην εκπαίδευση και μέσω της ειδικότητας απενεργοποιεί τη δημιουργικότητα των ανθρώπων. Η τεχνητή νοημοσύνη βάζει σε κίνδυνο τη δυνατότητα της επιλογής που έχει ο άνθρωπος. Είναι η πρώτη φορά που ο άνθρωπος κυρίαρχος πάνω στη γη νιώθει ότι χάνει τη δύναμή του. Έχετε πει, με αφορμή τα εγγένεια του έργου σας «Ελπίς», σε μόνιμη πια θέση, στο Μουσείο Καστρομεντιάνο του Λέτσε. Ναι. Έλεγα, συζητώντας με την υπόθεση της τεχνητής νοημοσύνης, που είναι ένα πολύ επίκαιρο θέμα τώρα. Βέβαια ο Κιούμπρικ το έχει πει από το 1967, έτσι, έχει βάλει τον προβληματισμό. Αλλά με την τεχνητή νοημοσύνη είναι η πρώτη φορά που ο άνθρωπος χάνει τη δυνατότητα της επιλογής. Διότι η επιλογή της τεχνητής νοημοσύνης είναι τόσο πλήρης και τόσο δυνατή και τόσο αντικειμενικά σωστή, ας πούμε, που η ανθρώπινη διανόηση χάνει τη δυνατότητα να πει επιλέγω αυτό ή αυτό. Χάνουμε τη δυνατότητα της επιλογής, να το πω έτσι. Καλά δεν βλέπετε, θετικά δεν βλέπετε στην τεχνητή νοημοσύνη? Τεράστια καλά, τεράστια καλά. Βέβαια, η εξέλιξη της τεχνολογίας, το μοτέρ εσωτερικής καύσης έφερε κοσμογονικές αλλαγές σε όλο τον πλανήτη, έφερε όμως και 2 παγκόσμιους πολέμους. Έτσι. Αυτά πάνε μαζί. Δηλαδή η καταστροφή με τα θετικά είναι
η επιστήμη έφτασε στο σημείο να κάνει το διαχωρισμό του ατόμου. Βομβαρδίσαμε 2 πόλεις, όχι 2 στρατούς, 2 πόλεις, Ναγκασάκι και Χιροσίμα, εν ψυχρό και σκοτώσαμε τους ανθρώπους. Θέλω να πω ότι ναι, αλλά η ατομική ενέργεια δίνει ενέργεια σε όλη την Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Η Ελβετία λειτουργεί με την ατομική ενέργεια, η Γαλλία το ίδιο. Όλα έχουν μια διπλή λειτουργία. Το ίδιο και η τεχνητή νοημοσύνη. Δεν σταματάει. Δεν μπορεί να βάλεις κανόνες και να το σταματήσεις αυτό το πράγμα. Είναι όπως όλα τα άλλα στην ιστορία. Από τη στιγμή που ο άνθρωπος ανεκάλυψε ότι παίρνει ένα κόκαλο στο χέρι και χτυπάει κάτω και πετάγονται τα κόκαλα στον αέρα και κατάλαβε ότι έχει ένα όπλο στα χέρια του, αυτό μπορεί να σταματήσει? Δεν γίνεται. Διότι αυτό το όπλο του ελπίζει ότι θα του εξασφαλίσει την επιβίωση. Παραμένει ένα ζώο ο άνθρωπος. Έχοντας όμως δισεκατομμύρια χρόνια γονιδιακής ιστορίας, που όλοι ελπίζουμε ότι έχει καταφέρει να εξελιχθεί βιολογικά και διανοητικά και σαφώς έχει εξελιχθεί, αλλά φαίνεται ότι ακόμα δεν έχει φτάσει στο σημείο να ξεπεράσει την έννοια του πολέμου, παραδείγματος χάρη, και την έννοια του κακού. Μιλήσαμε για το μουσείο του Λέτσε της Νοτιού Ιταλίας. Με την ευκαιρία να πω ότι δεκάδες έργα σας από άκρου εις άκρων της γειτονικής χώρας, μεταξύ άλλων χωρών, αποδεικνύουν, κύριε Βαρότσο, ότι εκτός Ελλάδας ο κόσμος σας έχει επιδαψιλεύσει μεγαλύτερη αγάπη και αναγνώριση. Δεν θα το ήθελα να είναι έτσι. Εγώ έχω ανθρώπους που με αγαπάνε εδώ στην Ελλάδα και είμαι πολύ καλά στην Ελλάδα. Είναι και μερικοί που δεν με χωνεύουν. Αλλά συνήθως έχω γύρω μου ανθρώπους που με αγαπάνε, μου δίνουν ευκαιρίες, τους αρέσει η δουλειά μου, είμαι καλά, μου αρέσει ο καιρός, έχω μια ιστορία, είμαι δεμένος με τον τόπο μου. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό για να γίνεις διεθνής ή να κάνεις ένα διεθνές έργο, πρέπει πρώτα να είσαι τοπικός καλλιτέχνης. Πρέπει δηλαδή να βρεις τον τρόπο να πατήσεις δυνατά στις ρίζες σου. Αν δεν το κάνεις αυτό, κινδυνεύεις να γίνεις ουρά κάποιων άλλων πολιτισμικών δεδομένων και να γίνεις μετανάστης, να έχεις μια παρακμιακή, να το πω, πορεία, όπως είχε ο Μεγαλέξανδρος, ο οποίος έφυγε και έφτασε στις Ινδίες. Ξαφνικά εγώ νομίζω θα είχε ξεχάσει και το όνομά του στο τέλος. Δηλαδή εκεί που έφτασε με εκείνη την εποχή ήταν μια παρακμιακή πορεία. Εγώ δεν έχω την πορεία ευθεία του Μεγαλέξανδρου. Έχω κυκλική πορεία. Όποτε φεύγω από την Ελλάδα, φροντίζω να έχω μια κυκλική πορεία που θα με οδηγήσει πάλι στο σημείο που είχα ξεκινήσει. Είναι απαραίτητο, διότι αυτή είναι η μοναδική δύναμη για να γίνεις διεθνής, για να μπορέσεις να κάνεις ένα έργο. Εμένα με φωνάζουν στο εξωτερικό, όχι γιατί εγώ κάνω πράγματα σαν και αυτά που κάνουν αυτοί. Με φωνάζουν στο εξωτερικό γιατί Βαρότσο δεν έχουνε. Είναι ένα διαφορετικό πράγμα από αυτό που το σύγχρονο δικό τους, ας πούμε. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή είναι... Οπότε τι γίνεται? Με αγαπάνε ως διαφορετικό είδος. Όχι ένα είδος που αντιγράφει τα δικά τους. Έτσι. Άρα εδώ υπάρχει μια παρεξήγηση με αυτό το πράγμα. Στην Ελλάδα με τον πολιτισμό και με τα εικαστικά είμαστε λίγο μπερδεμένοι λίγο. Είχαμε χωριστεί, πώς είναι το κουκουέ εσωτερικού, κουκουέ εξωτερικού. Είμαστε δηλαδή χωρισμένοι στα δύο. Καλλιτέχνες που είχαν αναφορές στους καλλιτέχνες του εξωτερικού, οι άλλοι που είχαν αναφορές στη λαϊκή τέχνη. Ήταν και οι δύο λάθος. Δηλαδή κάπου με μεγάλες υπερβολές κτλ. Το θέμα είναι ότι πρέπει να έχεις τις ρίζες σου σε αυτό που σε αντιπροσωπεύει. Γιατί είναι το μόνο πράγμα που βρίσκεται στο γονιδίαμα, στη γονιδιακή σου δομή.
Εάν απαρνηθείς τη γονιδιακή σου δρομή, βεβαίως μπορείς να γίνεις Αμερικανός, μπορείς να γίνεις, έχουμε τέτοια παραδείγματα, Ιταλός, Γάλλος. Εγώ πάντα όταν βγαίνω έξω έχω το εθνόσημο στο χέρι, είμαι Έλληνας, τέλος. Πάντως, έχω την αίσθηση ότι μπορεί και να προκαλέσετε πάλι λέγοντας ότι η πορεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου που διέδωσε τον ελληνικό πολιτισμό είναι παρακμιακή. Κοιτάξτε, μία πορεία ενός ανθρώπου η οποία πραγματικά ήταν εντυπωσιακή, ο Μεγαλέξανδρος έφυγε, δεν ξέρουμε ούτε καν πού θαύτηκε, δεν ξέρουμε πού τον θάψανε. Δηλαδή έφυγε, κατέκτησε, ευθεία έφυγε, κατέκτησε όλα αυτά τα μέρη, έφερε μαζί του και τον ελληνικό πολιτισμό, όμως κάηκε σαν βεγγαλικό ένα πράγμα. Κάηκε, ήτανε παρακμιακή, ήτανε δηλαδή τέτοια μεγάλη ταχύτητα. Φανταστείτε την ηλικία του, φανταστείτε την ταχύτητα, φανταστείτε τα χρόνια, τα πραγματικά χρόνια. Ήτανε ένα πράγμα το οποίο δεν... Παρόλο το ότι ήταν τέτοια προσωπικότητα, προτιμώ την πορεία του Οδυσσέα, ας πούμε. Με επιστροφή. Ναι, προτιμώ την επιστροφή, την πορεία του Οδυσσέα. Η πορεία του Οδυσσέα ολοκληρώθηκε, άρα είχε ένα νόημα. Αν ο Μεγαλέξανδρος κατάφερε να γυρίσει, τότε ο κύκλος αυτός θα προσδιορίζε μια αυτοκρατορία, ας πούμε. Ναι, ζούμε διαλυτικές δυνάμεις στην Ευρώπη, άρα αυτό το έργο πριν μερικά χρόνια που το έκανα αποδείχθηκε προφητικό με την άνοδο του ακροδεξιού κινήματος. Έχετε πει μεταξύ άλλων για ένα άλλο εξαιρετικά διάσημο έργο σας, τις κατακερματισμένες σημαίες, που επίσης βρήκαν θέση στο ίδιο μουσείο στο Λέτσε. Μερικούς μήνες μετά τα εγγένεια, ήταν τον περασμένο Ιούλιο, και με τους νέους γεωπολιτικούς συσχετισμούς, πώς στέκεστε? Ναι, ξέρετε, δηλαδή αν όποτε επιβεβαιώνεται κάτι που έχω πει, δεν είναι ότι χαίρομαι. Είναι σαν αυτό που λέμε, μην βάζεις το χέρι σου στην πρίζα, θα σε χτυπήσει το ρεύμα. Μόλις χτυπάει το ρεύμα, σου λέει, δεν χαίρομαι. Του λες του παιδιού, μην βάζεις το χέρι στην πρίζα. Έτσι. Μόλις είπα κι εγώ, ένιωθα ότι στην Ευρώπη υπήρχαν φυγοκεντρικές δυνάμεις εδώ και αρκετές δεκαετίες. Υπήρχαν παθογένειες, οι οποίες δημιούργησαν φυγοκεντρικές δυνάμεις διαλυτικές μέσα στην Ευρώπη. Γιατί? Διότι η Ευρώπη δεν έδωσε μεγάλη σημασία στις επιμέρους πολιτισμικές διαστάσεις της Ευρώπης. Έκανε μια νομισματική ένωση, ήταν μια οικονομική υπόθεση. Όμως δεν έγινε δουλειά πάνω την πολιτισμική μεταξύ των διαφόρων κρατών. Δηλαδή δεν προσπάθησε να βρει κάποιους κεντρικούς πυρήνες πολιτισμικούς που θα ένωναν και δεν θα διέλυαν τους λαούς μεταξύ τους. Θα δημιουργούσαν μια εθνική υπόσταση της Ευρώπης. Θα δίνανε μια ολότητα αυτού του οράματος που είχαμε παλιά για την ευρωπαϊκή κοινότητα και παλιότερη από μένα, όταν ξεκίνησε η υπόθεση, αυτό το όνειρο της Ένωσης της Ευρωπαϊκής Κοινότητας, τη Ένωση των Κρατών. Αυτό δείχνοντας, μην μπορώντας να εντάξει αυτές την πολιτισμική υπόσταση, και μάλιστα στην τελευταία κρίση, την οικονομική, υπήρχαν και εκδικητικές και τιμωρητικές συμπεριφορές κάποιων κρατών πάνω σε άλλα κράτη. Το ζήσαμε στο πετσί μας εδώ στην Ελλάδα. Η τιμωρητική συμπεριφορά της Ευρώπης απέναντί μας, η απαξιωτική συμπεριφορά των Ευρωπαίων σε ένα κράτος που έκανε λάθη ή συνέβη κάτι κακό, ας πούμε. Όλα αυτά τα ένιωθα ταξιδεύοντας και δουλεύοντας στην Ευρώπη. Και φωνάζαμε μερικοί από εμάς ότι αυτό το πράγμα θα δημιουργούσε φυγοκεντρικές δυνάμεις εθνικιστικές, οι οποίες θα τονίζανε και πάλι τον εθνικισμό
την εθνική υπόσταση δηλαδή, όχι την εθνική υπόσταση, αλλά τον εθνικισμό και θα έφερναν άνοδο της ακροδεξιάς, που ήταν καταστροφική για την Ευρώπη πριν από μερικές δεκαετίες. Λοιπόν, αυτό το λέγαμε. Βέβαια δεν το πολύ πιστεύαμε. Ήταν μια σκέψη, μια μεθοδική, μια αναλυτική σκέψη. Αλλά το βλέπουμε σήμερα και δεν το πιστεύουμε ότι πράγματι γίνεται. Έτσι είναι. Όταν έκανα εγώ το έργο με τις σπασμένες σημαίες, το έδειξα στη Γερμανία πρώτη φορά στο Κάσελ, στην ντοκουμέντα. Και το έβαλα κάτω στο δάπεδο. Ήταν ένα σοκ για τους Γερμανούς όταν πήγαμε. Και ο στόχος μου με τις σπασμένες σημαίες δεν ήταν να πω διαλύεται η Ευρώπη. Είχα πει διαλύονται οι σημαίες, κάνοντας μια άλλη σημαία από τα κομμάτια τα σπασμένα των σημεών της Ευρώπης. Δηλαδή θα έπρεπε να υπάρχει μια σύγκληση και όχι μια αντίθετη πορεία, ας πούμε, έτσι. Πόσο μεγάλο το βάρος και η ευθύνη της δημιουργίας ενός μνημειώδους έργου στο ΓΕΣ, φόρος τιμής στους Έλληνες πεσόντες? Ναι, είναι μερικές στιγμές που μου τυχαίνουν. Τώρα εμένα μου έχουν τύχει κι άλλες φορές. Κάποια έργα τα οποία είναι πώς να το πω, καρμικά, έτσι, και αναπάντεχα. Έτσι, όπως ήταν το έργο στο Ότραντο στην Ιταλία με το πλοίο. Των μεταναστών. Των μεταναστών που βούλιαξε τότε και τα λοιπά, και έπρεπε να κάνω να πάρω μια κάσα τότε, ένα πλοίο το οποίο βούλιαξε τότε και να το κάνω έργο. Αυτή τη στιγμή είχα πάνω από 100.000 νεκρούς, 120 κάτι, οι οποίοι όταν τους είχα στα χέρια μου, όταν μου τους δώσανε τους 120.000 νεκρούς, συνειδητοποίησα ότι εγώ υπάρχω, γιατί υπάρχουν αυτοί οι 120.000 νεκροί, οι οποίοι πάλεψαν, έδωσαν τη ζωή τους για την Ελλάδα. Άρα η ευθύνη που έχω κάνοντας αυτό το μνημείο είναι τεράστια. Και η τιμή, θα έλεγα, τεράστια. Διότι μου δώσανε στα χέρια να μπορέσω αυτά τα ονόματα να τα εντάξω μέσα σε ένα έργο μου. Αυτό είναι κορυφαίο για ένα υπουργείο, για έναν υπουργό. Διότι κατάλαβε ότι το να ασκείς εξουσία σημαίνει ότι εκφράζεις την πολιτισμική παραγωγή του τόπου σου. Αυτός είναι ο ρόλος της πολιτικής. Του να εκφράζει την πολιτισμική παραγωγή του τόπου σου. Άρα πρέπει να την αναγνωρίζει. Ο Υπουργός θέλησε να εντάξει την τέχνη μέσα σε αυτή την πρόθεση να φτιάξει ένα μνημείο για αυτό το πράγμα. Και αυτό είναι κορυφαίο και το θεωρώ πάρα πολύ αισιόδοξο για το μέλλον. Γιατί μπορεί και άλλοι να το κάνουν, ας πούμε. Ναι. Κύριε Βαρότσο, σε έναν κόσμο που μας δείχνει με κάθε τρόπο πόσο αδιάφοροι του είμαστε, τι εξακολουθεί να μας λέει ο δρομέας μέσα μας? Ο δρομέας είναι και μια αναφορά στον εαυτό μας. Δηλαδή, ναι, αδιάφορος ο κόσμος, αδιάφορες οι αξίες, καταραίουν όλα πολλές φορές και στη ζωή μας και στην κοινωνία. Ο δρομέας σου δίνει αυτή την αρχική έννοια, την πυρηνική έννοια των ατόμων που γυρίζουν. Ότι το άτομο πρέπει να συνεχίσει να γυρίζει για να προσδιορίζει την έννοια της ζωής. Δηλαδή, πρέπει να φύγεις μπροστά, χωρίς να σταματήσεις. Πρέπει να μαζέψεις τα κομμάτια σου, τα θραύσματά σου, τα ιστορικά, τα κοινωνικά, τα βιογραφικά, τα πολιτισμικά σου κομμάτια και να φύγεις μπροστά με την ταχύτητα με αυτά που έχεις. Με αυτά τα θραύσματα πολιτισμού, αυτό σου λέει ο δρομέας. Αλλά είναι μια υπόθεση με τον ίδιο σου τον εαυτό.
Σε παραπέμπει στον ίδιο στον εαυτό. Ο δρομέας δεν σε παραπέμπει σε διάλογο. Έτσι, σε παραπέμπει στο αρχικό, στην αρχική έννοια της υπόστασης της ύπαρξης που είναι πήγαινε μπροστά. Που είναι η έννοια του πολιτισμού κιόλας. Σε τι δημοσιογραφία και σε τι τέχνη μπορούμε να ελπίζουμε? Αυτή τη στιγμή, επειδή ζούμε την αποσταθεροποίηση του δυτικού πολιτισμού, ζούμε μια στιγμή πολύ επικίνδυνη αυτή τη στιγμή. Δηλαδή όλος ο δυτικός πολιτισμός ταλανίζεται και κουνιέται από ένα τεράστιο σεισμό αυτογνωσίας ότι χάθηκαν οι σταθερές. Ξαφνικά έχει χαθεί ο έλεγχος. Συνειδητοποιεί ότι δεν είναι η υπερδύναμη, η μόνη υπερδύναμη, ο δυτικός πολιτισμός. Και υπάρχει μια συσπήρωση, είναι το ξύπνημα του δράκου που λέμε. Συσπήρωση των ασιατικών και των αφρικανικών χωρών και τα λοιπά και της Νότιας Αμερικής και τα λοιπά, δημιουργείται ένας άλλος πόλος. Αυτή τη στιγμή ο δυτικός πολιτισμός δεν είναι ο απόλυτα δυνατός δυτικός πολιτισμός και σε οικονομικό επίπεδο αλλά και σε όλα τα επίπεδα και πολιτισμικό. Βλέπουμε μια κάμψη στην Ευρώπη, στο δυτικό πολιτισμό, της ποιότητας της τέχνης, της ποιότητας των πραγμάτων. Βλέπουμε μια δυσκολία να αντιπαρατεθεί με άλλους πολιτισμούς, οι οποίοι έχουν κάνει τεράστια άλματα σε όλα τα επίπεδα, έτσι. Αν πας στη Σαουδική Αραβία, συμβαίνουν συγκλονιστικά πράγματα. Σε όλη την Αραβική Χερσόνησο. Αν πας στην Ασία, το ίδιο. Και το στόμα αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι πρέπει να ελπίζουμε, πρέπει η Ευρώπη να ελπίζει αυτή τη στιγμή, πρέπει να δουλέψει πάνω στην έννοια της συνεννόησης, του διαλόγου και του συγγνώμη απέναντι στις άλλες χώρες του πλανήτη. Γιατί τα λάθη αυτά ο υπόλοιπος πλανήτης δεν τα έχει ξεχάσει. Έτσι, τα θυμώνται όλα αυτά που έκανε η Ευρώπη Έτσι, δηλαδή η Ευρώπη αυτή τη στιγμή θα πρέπει να κάνει μια μεγάλη αυτοκριτική και να μην είναι τόσο αλαζονική και τόσο ξεδιάντροπη. Έτσι, γιατί είναι ξεδιάντροπη. Ξέρετε, η αλαζονία και η ύβρις είναι η αρχή του τέλους όταν μιλάμε και σε ανθρώπους. Θα πρέπει να σταματήσει να είναι αλαζονική. Βλέπετε ακόμα και την πρόεδρο πώς μιλάει, ας πούμε. Έτσι. Δηλαδή αυτό να το βάλετε όμως στη συνέχεια. Όχι, και με αυτά τα τελευταία λόγια σας περί αυτοκριτικής και αυτογνωσίας, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη μεγάλη τιμή και τη χαρά να είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Ευχαριστώ και εγώ.